Μαμά, ξέρω πως είναι να νιώθεις ότι έχεις χάσει λίγο τον εαυτό σου. Κάποια στιγμή, ανάμεσα στα πρέπει, στο σπίτι, στη δουλειά ή στην παύση λόγω της μητρότητας, ένιωσα ότι δεν έχω χώρο να σκεφτώ τι θέλω για εμένα. Και τότε κατάλαβα. Δεν χρειάζεσαι άλλο βάρος, χρειάζεσαι υποστήριξη, χρειάζεσαι πλάνο, χρειάζεσαι ανθρώπους που σε καταλαβαίνουν. Γι' αυτό δημιούργησα το Mother's Coaching Reset, ένα πρόγραμμα 2 εβδομάδων φτιαγμένο για εμάς τις μαμάδες που χρειαζόμαστε να ξεκαθαρίσουμε τι θέλουμε, να οργανωθούμε και να επανασυνδεθούμε με τον εαυτό μας χωρίς τύψεις. Δεν είναι απλώς business coaching, είναι ανακούφιση, κατεύθυνση και δράση σε έναν κύκλο 5 γυναικών με ασφάλεια, αλήθεια και δύναμη. Ξεκινάμε σε λίγες μέρες. Αν νιώθεις ότι αυτό είναι για σένα, σε περιμένω. Θα σου δώσω όλες τις λεπτομέρειες και θα σου κρατήσω θέση. Γιατί κάθε αλλαγή ξεκινά με μία απόφαση. Να βάλεις ξανά εσένα στο κέντρο. Σε περιμένω.